Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Τζουρούς και πηγαίνω στην 5η τάξη του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Νέας Μηχανιώνας. Όλοι ξέρουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές διαφορές μεταξύ του παλιού σχολείου και του σημερινού σχολείου. Γι' αυτό η γιαγιά μου Παναγιώτα Κοντάνα θα μου δώσει κάποιες πληροφορίες για το παλιό σχολείο που πήγαινε. Λοιπόν, αγόρι μου, εγώ πήγα σχολείο στη δεκαετία 1950. Πήγα στο πρώτο δημοτικό σχολείο επανομής, που ήταν ένα δημόσιο και μεικτό σχολείο. Είχαμε μάθημα από Δευτέρα έως Σάββατο και μόνο πρωί. Τις Κυριακές όμως όλα τα παιδάκια πηγαίναμε καλοντημένα στην αυλή του σχολείου και μας πήγαινε ο δάσκαλος στην εκκλησία. Ένας δάσκαλος μας έκανε ανάγνωση, αριθμητική, φυσική ιστορία, γεωγραφία και καλλιγραφία. Ένας παπάς δάσκαλος μας έκανε θρησκευτικά και ο γυμναστής μας έκανε τη φυσική αγωγή. Γιαγιά, τι ρούχα φορούσατε? Φορούσαμε ωραίες μπλε ποδιές με άσπρα γιακαδάκια και τα αγόρια και τα κορίτσια. Τι παιχνίδια παίζατε στα διαλύματα? Παίζαμε σκηνάκι, τυφλόμυγα, σβούρα, πόλεμο και ειρήνη, κρυφτό κυνηγητό που το παίζετε και σήμερα, κουτσό που το λέγαμε και βασιλιά, και τα αγόρια παίζανε μπάλα στη μεγάλη αυλή του σχολείου μου. Το σχολείο μου, Θανασάκη, ήταν διόροφο, φτιαγμένο από πέτρα. Στο πάνω πάτωμα είχε ένα μικρό μπαλκονάκι έξω από το γραφείο του διευθυντή. Η τάξη μας, Θανασάκη, είχε 30 παιδάκια. Είχε 3 σειρές από ξύλινα θρανία και μια στρογγυλή ξυλόσομπα στη μέση που τη γέμιζε ο επιμελητής σε κάθε διάλειμμα με ξύλι. Επάνω στο θρανίο μας είχαμε το βιβλίο μας, το τετραδιό μας, το μολύβι μας και τη γόμα μας. Τι είδους τιμωρίες σας έβαζαν οι δάσκαλοι και έχεις τιμωρηθεί εσύ ποτέ? Η πιο συχνή ήταν το ξύλο με τη βέργα, τράβηγμα του αυτιού, του μαλλιού, όρθιο στη γωνία, γραπτή τιμωρία, αλλά και χαστούκια πολλά. Εγώ ευτυχώς δεν πήρα καμιά τιμωρία, Θανασάκη μου. Πηγαίνατε εκδρομές όπως και σήμερα? Μας πήγαιναν εκεί σε κάτι χωράφια, γόρι μου, και παίζαμε όλη τη μέρα. Ποια είναι η ωραιότερη και ποια η χειρότερη ανάμνησή σου από τα σχολικά σου χρόνια? Αχ, μ' άρεσε πάρα πολύ στο τέλος της κάθε σχολικής χρονιάς που κάναμε γυμναστικές επιδείξεις με τα άσπρα τα μπλουζάκια και την μπλε φουστίτσα το παντελονάκι. Και πήγαινα κάθε πρωί χαρούμενη στο σχολείο και έβλεπε τις φιλινάδες μου και παίζαμε. Αχ, Θανασάκη μου, να ήταν τα νιάτα 2 φορές, τα γυρατιά καμία, αγόρι μου. Σου εύχομαι καλή επιτυχία και να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ, γιαγιά.